Βρισκόμαστε στο Ορέστιο Κολυμβητήριο. Εδώ και λίγα λεπτά έχει τελειώσει ένα πραγματικά συγκλονιστικό ντέρμπι που το ζήσαμε εμείς από κοντά. Είχε πάρα πολύ κόσμο το γήπεδο. Έτσι έγινε μια πολύ δυνατή μάχη. Το Φάληρο τελικά κατάφερε με μια ανατροπή στο τελευταίο οκτάλεπτο, αφού πέρασε για πρώτη φορά μπροστά, να κερδίσει 11-9. Και Κώστα Λούδη, εγώ προσωπικά έγραψα στο Aquatic News μια ανάσα από τη σωτηρία. Όχι ακόμη. Μια όχι ανάσα. Ακόμα. Μαθηματικά δεν έχουμε σωθεί ακόμα. Φέτος γενικά δυστυχώς έχουμε γίνει, θα έλεγα, όλοι μας μάρτυρες ενός πρωταθλήματος, κατά την άποψή μου, ίσως το πιο αναξιόπιστο πρωτάθλημα των τελευταίων 20-25 ετών. Και αυτό το λέω γιατί υπάρχουν τα γνωστά οικονομικά προβλήματα στις περισσότερες ομάδες, με αποτέλεσμα πολλές ομάδες, το έχουμε ζήσει πλέον όλοι όσοι ασχολούμαστε με τον χώρο, από τα μισά της χρονιάς να μην αγωνίζονται με τις κανονικές τους ομάδες, να μην πηγαίνουν να παίξουν σε έδρες αντιπάλων, να παρουσιάζουν ομάδες νέων, με αποτέλεσμα μέχρι την τελευταία αγωνιστική να μην γνωρίζουμε την τελική έκβαση του πρωταθλήματος, ειδικά για τις ομάδες της ουράς, για τις ομάδες που κινδυνεύουν. Εγώ είπα μια ανάσα γιατί και το πρόγραμμα είναι που είναι δύσκολο από εδώ και πέρα για το Φάληρο, θεωρητικά πάντα. Σε αντίθεση με το Καλαμάκι που βέβαια έχει δύσκολα παιχνίδια, αλλά πάντα θεωρητικά, και επειδή ανέφερες και αυτά τα προηγούμενα προβλήματα, θεωρητικά ακόμα δεν έχει τελειώσει κάτι, αν και υπάρχει αυτή με η διαφορά ασφαλείας, οι 5 βαθμοί. Υπάρχει μια διαφορά, αλλά όπως είπατε και εσείς, υπάρχουν 2 αγωνιστικές όπου εμείς γνωρίζουμε εκ των πραγμάτων ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρουμε κάτι από αυτούς τους 2 αγώνες, καθώς ο ξένος παίκτης πάλι της ομάδας φεύγει αύριο, δεν θα αγωνιστεί δηλαδή ούτε με τον Παναθηναϊκό ούτε με τη Βλιαγμένη. Παίζουμε με ανώτερους αντιπάλους. Εμείς στόχος μας ήταν να κάνουμε αυτές τις 2 νίκες. Θα έλεγα ότι έγινε μια ίστατη προσπάθεια από τα παιδιά τον τελευταίο μήνα. Τα παιδιά παίξαν για την αξιοπρέπειά τους, γιατί αντιμετωπίζουν τεράστια οικονομικά προβλήματα. Αγωνιστήκαμε σχεδόν σε όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος χωρίς τον ξένο παίκτη, ο οποίος ήταν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη για την ομάδα μας. Παρ' όλα αυτά έγινε μια συσπήρωση το τελευταίο διάστημα. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τους παίκτες πραγματικά μέσα από την καρδιά μου, γιατί σας ξαναλέω ότι αγωνιστήκανε καθαρά για αυτό το σύλλογο που υπηρετούν τα τελευταία χρόνια, μέσα από τεράστια προβλήματα, και παίξανε, θα το επαναλάβω, για την αξιοπρέπειά τους. Παρά το γεγονός ότι βρεθήκατε να χάνετε 5-1 και ψυχολογικά λίγο μπορούν να σας πάρει από κάτω, είδαμε ότι τα παιδιά μετά ανέτρεψαν την κατάσταση και πανηγύρισαν και έξαλα. Υπήρχε μια καλή προετοιμασία, θα έλεγα, τον τελευταίο μήνα. Είναι κάτι που εγώ σαν προπονητής το έζησα και το ζήταγα από την αρχή του δεύτερου γύρου. Δυστυχώς, λόγω των οικονομικών προβλημάτων, δεν μπορέσαμε να κάνουμε μια σωστή προετοιμασία. Ήμασταν στα περισσότερα παιχνίδια, οι πολλοί παίκτες της ομάδας ήταν απροπόνητοι, και για αυτό το λόγο ουσιαστικά βρεθήκαμε σε αυτή την θέση να παλεύουμε τις τελευταίες αγωνιστικές για τη σωτηρία του Φάληρου, κανονικά, αξιοκρατικά και μέσα αγωνιστικά, θα έλεγα, βάσει του υλικού που έχει αυτή τη στιγμή. Κατά την άποψή μου, αν δεν υπήρχαν τα προβλήματα, θα μπορούσε να βρίσκεται μέσα στις 8 πρώτες ομάδες του πρωταθλήματος. Ελπίζω τις 2 τελευταίες αγωνιστικές οι ομάδες να παίξουν όλες για την αξιοπρέπειά τους και να έρθουν τα αποτελέσματα αυτά που είναι να έρθουν, και από εκεί πέρα ό,τι είναι να γίνει, ή να παραμείνει το Φάληρο, ή αν πρέπει να πέσει, να πέσει στην αλφαβητική κατηγορία. Να είσαι καλά, coach, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ.